όπως σε κάθε δύσκολο καιρό, ήταν πολλοί αυτοί που βγήκαν από το πετσί τους. Άνθρωποι που δεν τους έπιανε το μάτι σου, παίρναν το βουνό με να του φέγγει στο χέρι. Με το τίποτα. Ο Μανώλης, ο Γιάννης, ο Τάσος, η Λένο, η Δέσπο, αυτή η σιωπηρή στρατιά, αυτοί οι ωραίοι δικοί μας, σπρώχναν για τα καλά τον καιρό προς την ελευθερία και την ειρήνη. Για μια ελευθερία που πριν έρθει φαινόταν τόσο πλατιά. Και για μια ειρήνη που ακόμα για αυτή αγωνιζόμαστε. Σαν τον ίδιο να είμαστε μέσα σε μια παράσταση. Έτσι νιώθω. Έχουμε δουλειές. Πρέπει να πηγαίνουμε. Πάρε με μαζί σου. Πάμε για δύσκολες δουλειές. Κυρίες και κύριοι, το έργο μας σε 2 λεπτά τελειώνει. Όμως δεν θα σας αφήσουμε να φύγετε πικραμένοι. Όχι γιατί σας κάνουμε τη χάρη, αλλά γιατί έτσι γίνεται πάντα και στη ζωή. Πάει να μπει στον τόπο μας. Οι ρίζες μας είναι βαθιές. Το χώμα δικό μας. Κόβω, κόβει, σκόβει, κόβουμε, κόβεται, κόβουν τα κλαριά μας στον κορμό μας, μα το χώμα ξαναφουσκώνει. Μια πράσινη φωνούλα ξαναβγαίνει και φωνάζει, εδώ είμαι. Καταπιαστήκαμε με κάτι δύσκολο. Καλέσαμε την τρέλα για βοηθόλες, δεν θα τα βγάζαμε πέρα. Τρέμαμε με αυτό που αγγίζαμε και τρέμουμε ακόμα, όμως αυτό που θέλαμε ήταν να έρθετε στην παράστασή μας και να μην φύγετε αδιάφοροι. Να δείτε ψεγάδια, να μας κρίνετε, αλλά να μην φύγετε αδιάφοροι. Και αν σας κακαρδίσαμε, ή αν σας κάναμε να γελάσετε με πράγματα που δεν έπρεπε, είναι γιατί διαλέξαμε το φαρδί το δρόμο. Εκεί που η ζωή είναι χύμα, το αστείο, το σοβαρό, τα όσια, τα ιερά, ο Άγιος και ο Θεοπαίχτης. Ο δράκος είναι εκεί και θα είναι κι αύριο και μεθαύριο με το στόμα ανοιχτό. Ξερογλύφεται, τον βλέπετε. Είπε πως σκότωσαν την παρέα του Καραγκιόζη και περιμένει να τους φάει. Όμως δεν θα τους φάει κι ούτε τους σκοτώσαν. Αν δεν με πιστεύετε, βάλτε το αυτί σας στο χώμα και ακούστε. Η γη μας χτυπάει με 80 σφυγμούς. Ωραίους, σαν από παλιό τύπα. Κάτι γίνεται! Κάτι γίνεται! Ανεβείτε. Έλα, ανεβείτε. Και εσείς.